υγρασίας και βελτιώνοντας την ποιότητα. Στοχευμένες δράσεις με προϋπολογισμό 140.000 ευρώ περιλαμβάνει το πρόγραμμα τουριστικής προβολής της Περιφερειακής Ενότητας Μαγνησίας για το 2020. Η παρουσίαση του προγράμματος έγινε χθες το απόγευμα κατά τη διάρκεια ευρείας σύσκεψης φορέων στην έδρα της Περιφερειακής Ενότητας Μαγνησίας. Για την Περιφερειάρχης Δωροθέα Κολυνδρίνη, σε δηλώσεις της, είπε ότι το συνολικό κόστος του προγράμματος με τις συμμετοχές εκθέσεις σε επίπεδο Θεσσαλίας είναι ύψους 800.000 ευρώ. Το πρόγραμμα τουριστικής προβολής έχει να κάνει με δεσμεύσεις πιστώσεων για συγκεκριμένα γεγονότα, για φιλοξενία, farm trip, road show και συγκεκριμένες τουριστικές δράσεις. Όμως από εκεί και πέρα οι άνθρωποι του τουρισμού θα ακουστούν σήμερα και θα κατατεθούν οι απόψεις τους που έχουν να κάνουν με ενδεχομένως νέες δράσεις αλλά και με νέες στοχεύσεις σε σχέση με ήδη φυστάμενες δράσεις που μπορούμε να τις πάμε πιο πέρα. Αυτός λοιπόν είναι και ο στόχος μέσα στα πλαίσια της διαβούλευσης και της διάδρασης να γίνει ακόμα καλύτερο και ακόμα πιο αποδοτικό και προσαρμοσμένο στα δεδομένα του νομού το νέο πρόγραμμα. Για την ανάπτυξη του αεροδρομίου της Νέας Αγχιάλου, η κυρία Κολυνδρίνη σημείωσε ότι το πρόγραμμα δεν μπορεί να εναρμονιστεί με αυτό όσο η διαχείριση του αεροδρομίου ανήκει στην Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας. Το αεροδρόμιο Αγχιάλου θα μπορέσει να εναρμονιστεί με το πρόγραμμα τουριστικής προβολής μόνο εφόσον μας παραχωρηθεί από την ΗΠΑ. Διότι αυτή τη στιγμή είναι η Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας που το διαχειρίζεται και όσο το διαχειρίζεται είναι πολύ περιορισμένες οι δράσεις που μπορούν να εμπλακούν. Όμως η οποιαδήποτε ανάπτυξη του αεροδρομίου και η οποιαδήποτε προσέλκυση πτήσεων γίνεται μέσα από την προσπάθεια δημιουργίας θελκτικών αντικειμένων τουριστικών, το ένα φέρνει το άλλο, αλλά και την προσπάθεια στήριξης τέτοιων δράσεων όπως το έχουμε κάνει με το Ισραήλ, με την Κύπρο, με το Λονδίνο. Όπου μπορούμε μέσω της διαφήμισης και μέσω έμεσων τρόπων να στηρίξουμε τέτοιες εταιρείες. Από τη δική του πλευρά, ο εντεταλμένος Περιφερειακός Σύμβουλος Θεσσαλίας Γιάννης Μπουτίνας ενημέρωσε ότι το πρόγραμμα συντάχθηκε με βάση τα δεδομένα του τουριστικού βαρόμετρου. Για πρώτη φορά στην Περιφέρεια Θεσσαλίας αποκτήσαμε παρατηρητήριο τουρισμού. Είναι το τουριστικό βαρόμετρο το οποίο ανέλησε δεδομένα από επαγγελματίες και επισκέπτες και φτάσαμε να έχουμε μια δίωδο ώστε να δούμε τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα για τα επόμενα χρόνια. Με βάση αυτά τα συμπεράσματα και με βάση τη διαβούλευση και με τις δημοτικές αρχές και με τους φορείς που εκπροσωπούν επαγγελματίες ή εργαζόμενους πάνω στον τουριστικό τομέα, καταφέραμε και σχεδιάσαμε, καταστρώσαμε αυτό το σχέδιο τουριστικής προβολής για το 2020. Πάνω σε αυτό το πρόγραμμα θα υπάρχουν πολλές καινοτόμες δράσεις για πρώτη φορά φέτος, αλλά και πολλές δράσεις οι οποίες θα επιλεγούν κατά την πορεία ανάλογα με τα θέλω. Ξέρετε πολύ καλά ότι ο τουρισμός είναι ένα ζωντανό κομμάτι που ανά πάση στιγμή μπορεί να μας βγει κάτι καινούριο και να επιλέξουμε κάτι διαφορετικό ή να θέλουμε να στοχεύσουμε σε κάποια διαφορετική αγορά. Όπως για παράδειγμα μπορώ να σας πω ότι αυτή τη στιγμή τα τελευταία νέα που έχουμε είναι ότι από τη Ρωσία ενδιαφέρονται πάρα πολύ για να μας επισκεφτούν μεγάλες εταιρείες, να φέρουν το προσωπικό τους σε off-season περίοδους να κάνουν διακοπές. Το εξετάζουμε, να στοχεύσουμε σε ποιους προορισμούς μπορούμε να τους προτείνουμε, ποιοι προορισμοί μπορούμε να αυξήσουμε την περίοδο για να μπορέσουμε να το πετύχουμε. Για το άνοιγμα σε νέες τουριστικές αγορές, ο κ. Μπουτίνας σημείωσε πως το 2020 η Περιφέρεια Θεσσαλίας θα συμμετάσχει σε εκθέσεις στην Κορέα, στην Ιαπωνία, στην Ολλανδία και τη Ρωσία, εκτός φυσικά από τις παραδοσιακές εκθέσεις που διοργανώνονται στη Γερμανία, στη Γαλλία και τη Μεγάλη Βρετανία.